Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Δευτέρα, 19 Ιουνίου του 2023. Καλή εβδομάδα να έχουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε με κάτι επαιτειακό, είναι η μάχη του Κιλκής Λαχανά. Σαν σήμερα ξεκίνησε η επική ιστορική μάχη του Κιλκής Λαχανά. Να δούμε λίγο το ιστορικό, πώς ξεκίνησε. Ξέρουμε ότι όταν ο ελληνικός στρατός κινήθηκε και κατέλαβε τη Θεσσαλονίκη, τον Άη Δημήτρη του ένα χρόνο πριν, το 1912, κατέλαβε τη Θεσσαλονίκη, τότε οι Βούλγαροι γινόταν ένας αγώνας. Οι Βούλγαροι είχαν καταλάβει τις Σέρρες και έτρεχαν αστμένοντας να καταλάβουν τη Θεσσαλονίκη. Πρόλαβε η Ελλάδα, παρέδωσε την πόλη ο Τούρκος αλβανικής καταγωγής στρατηγός στην Ελλάδα και δεχθήκαμε να βάλουν οι Τούρκοι, είπαμε, ένα τάγμα μέσα στη Θεσσαλονίκη και οι Τούρκοι δέχθηκαν να βάλουν μέσα ένα ελληνικό τάγμα στις Σέρρες, γιατί είχαμε ιδιαίτερο ενδιαφέρον στις Σέρρες, ήταν μια ελληνικότατη πόλη. Εκεί λοιπόν η βουλγαρική στρατιά είχε φτάσει, ακριβώς είχε καταλάβει το Κιλκής, τα ορεινά. Είναι το όρος Βερτίσκος, βρίσκεται στην περιοχή βόρειος του Λαγκαδά και να το ξαναπούμε, βορείος του Κιλκής βρίσκεται η οροσειρά των Κρουσίων και πιο πέρα των Μπέλες και βορείος της Θεσσαλονίκης βρίσκεται η οροσειρά Βερτίσκος και στη συνέχεια Κερδίλια. Η τουρκική στρατιά είχε καταλάβει τα υψώματα, τα όρη, το όρος, τα Κρούσια και το Βερτίσκο και από εκεί είχε στόχο να καταλάβει τη Θεσσαλονίκη. Είπαμε ότι αυτά έγιναν τα τέλη Οκτωβρίου του 1912. Πέρασαν οι μήνες και η ελληνική στρατιωτική διοίκηση της Θεσσαλονίκης έλαβε την πληροφορία, είδατε πόσο σημαντικές είναι οι πληροφορίες, ότι στις 17 του μηνός έλαβε την πληροφορία ότι στις 19 του μηνός η τουρκική στρατιά θα κινηθεί για να καταλάβει την Θεσσαλονίκη. Τότε λοιπόν, προτού η βουλγαρική, είπα Τουρκία, τι να κάνουμε, η βουλγαρική στρατιά, υπό τον στρατηγό Ιβανόφ, προτού λοιπόν η βουλγαρική στρατιά κινηθεί επιθετικά εναντίον της Θεσσαλονίκης, η ελληνική στρατιωτική διοίκηση της Θεσσαλονίκης προετοίμασε τη δική της επίθεση. Δηλαδή, αποφάσισε να επιτεθεί εναντίον της βουλγαρικής στρατιάς στη γραμμή Κιλκής Λαχανά και Σκεπαστό. Είναι μια διάβαση που πηγαίνει στην Ιγρήτα. Επειδή είμαι από εκεί, ξέρω ακριβώς όλα τα βουνά και τις διαβάσεις. Ο στρατιωτικός διοικητής λοιπόν ο Έλληνας αποφάσισε να επιτεθεί στην κατεύθυνση Κιλκής και Λαχανά σε δύο κατευθύνσεις για να αποτρέψει την επίθεση του βουλγαρικού στρατού, να τον εκδιώξει και στη συνέχεια να απελευθερώσει και την κοιλάδα των Σερών. Όντως 19 του μηνός εκδηλώθηκε η επίθεση. Μιλάμε για η βουλγαρική στρατιά αμυνόταν με μία μεραρχία και τρεις ταξιαρχίες, είπαμε στα όρη Κρούσια και Βερτίσκος, με μία δύναμη περίπου 40.000 ανδρών. Η ελληνική επιθετική δύναμη ήταν στο μέτωπο του Κιλκής, δηλαδή των Κρουσίων, 5 μεραρχίες και μία ταξιαρχία επικού και στο μέτωπο του Λαχανά 2 μεραρχίες πεζικού. Έτσι λοιπόν στις 19 του μηνός ξεκίνησε η επίθεση. Να πούμε ότι αν ποτέ πάτε στην περιοχή θα δείτε ότι ο αμυνόμενος έχει απίστευτο πλεονέκτημα λόγω της φύσεως του εδάφους, γιατί βρίσκεται σε υπερκείμενο έδαφος και οι υπόρειες από τις οποίες είναι υποχρεωμένος να κινηθεί ο επιτιθέμενος είναι ακάλυπτες, δεν είναι δασόδεις. Άρα, εάν έχεις τα πυρά πυροβολικού, όλμων και πολυβόλων σωστά σχεδιασμένα, θα θερήσεις τον επιτιθέμενο. Και όντως, είχαμε πραγματικά με παρμιώδη αυτοθυσία και ανδρεία οι ελληνικές επιθετικές δυνάμεις κατόρθωσαν να σπάσουν. Πρώτα έσπασε η διάβαση του Σκεπαστού και έφτασε η 7η μεραρχία, αν δεν κάνω λάθος, έφτασε στην Ιγρήτα.
Στη συνέχεια είχαμε το μέτωπο στο Λαχανά και την ίδια μέχρι 19 με 21 σε 2 μέρες κράτησε η επίθεση. Έσπασε και το μέτωπο του Κιλκής. Απλά να πούμε ότι ο ελληνικός στρατός κινήθηκε ταχύτατα, αφού έσπασε την αμυντική τοποθεσία του Λαχανά, κινήθηκε ταχύτατα και έπιασε τη γέφυρα του Στριμονικού, Όρλιακο τη λέγανε. Θα μπορούσαμε να αποκλείσουμε εγκαιρότερα την γέφυρα αυτή και να εχμαλωτίσουμε ένα μεγάλο μέρος της τουρκικής στρατιάς. Το επιτρέψαμε να φύγουν, γιατί ξέρετε μερικές φορές είναι τεράστιο πρόβλημα και οι εχμάλωτοι. Παρ' όλα αυτά είχαμε περίπου 2.500 εχμαλώτους. Δηλαδή στην ουσία τους αφήσαμε να φύγουν, να πάνε στην πέραν του Στριμώνα περιοχή και μετά συνεχίστηκε το κυνήγι και εκεί. Σημειωτέων ότι ο στρατάρχης, ο διοικητής της στρατιάς, ο Ιβανόφ, έφυγε σαν κυνηγημένος από ένα μονοπάτι. Για όσους είστε από την περιοχή, από εκεί που είναι σήμερα η Εθνική Οδός Θεσσαλονίκη-Ερών, εκεί ήταν ένα μονοπάτι, δεν υπήρχε δρόμος. Αυτό ακολούθησε, πέρασε τη γέφυρα του Στριμονικού και γλίτωσε. Θα μπορούσε να εχμαλωτιστεί και αυτός. Να πούμε ότι είχαμε τεράστιες απώλειες, ήταν η φωνικότερη μάχη των Βαλκανικών αγώνων, των Βαλκανικών πολέμων. 8.828 είναι οι νεκροί και οι τραυματίες από την ελληνική πλευρά, ενώ από τη βουλγαρική είναι 6.971 νεκροί και τραυματίες και 2.500 εχμάλωτοι. Υπάρχουν και άλλα στοιχεία που ανεβάζουν τους νεκρούς και τους τραυματίες στην ελληνική πλευρά στους 17.000. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να σας το επιβεβαιώσω. Εγώ θυμόμουν 17, εν πάση περιπτώσει, ίσως πρέπει να ρωτήσω τη Διεύθυνση Ιστορίας Στρατού. Πάμε τώρα. Τι έγραψαν για τις μάχες αυτές στην εποχή. Ο Σπύρος Μελάς έγραφε για τις απώλειες των Ελλήνων. Το τίμημα στάθηκε βαρύ για τη στρατιά. Πέρασαν τις χιλιάδες οι νεκροί και τραυματίες της πρώτης αυτής αποφασιστικής μάχης του Κιλκής Λαχανά. Και ανάμεσα σε αυτούς διοικητές συνταγμάτων και ταγμάτων. Παπακυριαζής, Καμπάνης, Καραγιανόπουλος, Καμάρας, Κορομιλάς, Διαλέτης, νεκροί, και ο συνταγματάρχης Τερτύπης, διοικητής του 18ου τραυματίας. Έπεσαν ακόμη οι ταγματάρχες Κουτίφαρης, Κατσιμίδης, Ιατρίδης και Χατζόπουλος. Και αυτό φτάνει να δώσει μια ιδέα για τη λύσα του αγώνα. Φυσικά τις επόμενες μέρες είχαμε τη μάχη της Δοϊράνης, είναι άλλο θέμα, δεν αφορά το Κιλκής Λαχανά. Στη μάχη του Κιλκής Λαχανά είχε πάρει μέρος και ο μετέπειτα διάσημος συγγραφέας Στρατής Μυριβίλης, ο οποίος μάλιστα είχε τραυματιστεί σοβαρά και στο πόδι. Όλα τα είχα προβλέψει, όλα τα είχα σκεφτεί, όλα εκτός από την τρέλα των Ελλήνων. Ήταν τα λόγια του Νικολάου Ιβανόφ, αντιστρατήγου, διοικητή της δεύτερης βουλγαρικής στρατιάς, μετά την ήττα στο Κιλκής, που να σημειώσουμε έγινε την ίδια ημερομηνία, 21 Ιουνίου, με την καταστροφή των Ψαρών από τους Τούρκους το 1824. Αντί να πούμε λοιπόν των Ψαρών την ολόμαυρη ράχη, στο Κιλκής την ολόμαυρη ράχη που γέμισε νεκρούς, αίμα και πόνο. Λοιπόν, για τα Ψαρά θα πούμε αύριο, για να μην βαρύνουμε το πρόγραμμα με το ιστορικά. Απλά, εδώ να πούμε το εξής, ότι πέθαναν, σκοτώθηκαν διοικητές συνταγμάτων και ταγμάτων. Σας τους διάβασα τα ονόματά τους. Στο στρατόπεδο Καμπάνης του Κιλκής έχει το όνομα του συνταγματάρχη Καμπάνη. Εκεί λοιπόν έδειξαν πραγματικά απίστευτη αυτοθυσία και γενναιότητα. Και αυτό που είπε ο Βούλγαρος αντιστράτηγος δεν είναι ψέμα. Όλα τα υπολόγισα εκτός από την τρέλα των Ελλήνων. Και εδώ αναρωτιέται κανείς, πώς είναι δυνατόν αυτό το έθνος, με αυτήν την ανδρεία που έδειξε σε όλους τους πολέμους και στη Μικρασία. Η ήττα στη Μικρασία οφείλεται στον πολιτικό χειρισμό, όχι στην ανδρεία των Ελλήνων αξιωματικών και στρατιωτών. Πώς είναι δυνατόν λοιπόν να δέχεσαι εσύ, που ήταν σαν προχτές, να υπογράψεις τη Συμφωνία των Πρεσπών και να θέσεις σε κίνδυνο αυτά τα εδάφη? Αυτή είναι η Μακεδονία και δεν υπάρχει ούτε Μακεδονία του Πυρήν, ούτε Μακεδονία, Βόρεια Μακεδονία που λένε. Και να αναγνωρίσεις μακεδονική γλώσσα και ταυτότητα μετά από τόσο αίμα, που πραγματικά ζυμώθηκε το αίμα της περιοχής, το χώμα της περιοχής με το αίμα των ηρώων. Εν πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι όταν ταξιδεύουμε στην Ελλάδα, καλό είναι να πιάνουμε και κανένα βιβλίο και καλό είναι
προσέξτε, εγώ δεν συμβουλεύω κανέναν, δεν κάνω τον... Λέω τι κάνω εγώ έτσι και το αναφέρω αυτά. Αν περάσετε ποτέ από το Λαχανά, τώρα ο δρόμος δεν περνάει από το χωριό, αν πάτε από το χωριό του Λαχανά θα δείτε στο ύψωμα το μνημείο, σταθείτε και δείτε και εκεί το μνημείο, αλλά γυρίστε από την ανάποδη και δείτε προς τα κάτω υπό ποιες συνθήκες οι επιτιθέμενοι κατέλαβαν εκείνα τα υψώματα. Για να καταλάβετε το μέγεθος της ανδρείας και της αξίας της νίκης. Έτσι απελευθερώθηκε η Μακεδονία. Έτσι απελευθερώθηκε η Μακεδονία. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι το ναυάγιο. Ακούστε. Πραγματικά, μερικές φορές δεν αντέχει κανείς να βλέπει τηλεόραση σε αυτά τα πράγματα. Είναι και το τρίτο θέμα. Να βλέπει το διάλογο των πολιτικών. Εν πάση περιπτώσει, ακούστε τι έγινε στο Πακιστάν και θα κάνουμε μια σύγκριση μετά με τα δικά μας. Υπόψη είναι ότι από το Πακιστάν ήταν οι περισσότεροι νεκροί στο ναυάγιο. Το Πακιστάν κάνει λόγο για πάνω από 300 πολίτες που έχουν βρει το θάνατο στο ναυάγιο Ανοιχτά της Πύλου τα ξημερώματα της περασμένης Τετάρτης, τηρώντας τη Δευτέρα ημέρα εθνικού πένθους για την απώλειά τους. Σήμερα δηλαδή. Ο πρόεδρος της γερουσίας της μουσουλμανικής αυτής χώρας δήλωσε χθες Κυριακή ότι οι νεκροί Πακιστανοί στο ναυάγιο ξεπερνούν τους 300, εκφράζοντας την οδύνη του αλλά και την οργή του όχι για την Ελλάδα, για τους διακινητές, μόνο για τους διακινητές. Αυτά να τα ακούν αυτοί που κατηγορούν την Ελλάδα. Εδώ θα δείτε μετά τι έγινε. Οι Τούρκοι και ορισμένοι Βρετανοί γνωστοί για το ρόλο τους απέναντι στη χώρα μας, έτσι. Όπως είπε χαρακτηριστικά ο Μουχάμαντ Σαντίκ Σαντζράνι, ο απολογισμός παραμένει άγνωστος, αλλά με βαριά καρδιά εκφράζουμε τα βαθύτατά μας συλληπιτήρια στις οικογένειες που θλίβονται κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου τεράστιας θλίψης και πόνου. Οι σκέψεις και οι προσευχές μας είναι μαζί σας και προσευχόμαστε οι ψυχές που αναχώρησαν να βρουν αιώνια ειρήνη. Αυτό το καταστροφικό περιστατικό υπογραμμίζει την επίγουσα ανάγκη αντιμετώπισης και καταδίκης της αποτρόπαιας πράξης της παράνομης εμπορίας ανθρώπων, πρόσθεσε ο πρόεδρος της Πακιστανικής Γερουσίας. Δεν λέει η απεικιοκρατία ή η πόλη με όλα αυτά φταίνε η κλιματική αλλαγή. Τι λέει ο άνθρωπος? Λέει ότι φταίνε οι διακινητές, οι έμποροι ανθρώπων. Γιατί εμείς λοιπόν πάμε να βγάλουμε μόνοι μας τα μάτια μας και αίσθημα ενοχής? Φταίμε εμείς που παίρνουν αυτοί οι άνθρωποι, τους ξεγελούν οι έμποροι ψυχών και τους βάζουν στους δρόμους και τους θέτουν σε κίνδυνο τις ζωές τους. Και τι μας λέτε δηλαδή? Για να μην κινδυνεύουν, να ανοίξουμε τις πόρτες, να γεμίσει η Ευρώπη με 200 εκατομμύρια ξένους? Να καταστραφεί η Ευρώπη δηλαδή? Είναι λύση αυτό? Για να μην πειράξουμε τους διακινητές? Ο κύριος Σαζράνη τόνισε ακόμη ότι τέτοιες εγκληματικές δραστηριότητες θυρεύουν τους ευάλωτους, διακινδυνεύοντας αμέτρητες ζωές σε αυτήν τη διαδικασία. Είναι μια απειλή που απαιτεί άμεση προσοχή και κοινές προσπάθειες από όλα τα ενδιαφερόμενα μέρη, πρόσθεσε ο πρόεδρος της Πακιστανικής Γερουσίας. Νωρίτερα, εκπρόσωπος του Πακιστανικού Υπουργείου Μετανάστευσης είχε κάνει λόγο για πλέον των 200 Πακιστανών που έχουν χαθεί στο ναυάγιο αυτό. Ο πρωθυπουργός του Πακιστάν, Σεχμπάζ Σαρίφ, είχε διατάξει νωρίτερα την Κυριακή τη δίωξη των ατόμων που εμπλέκονται στο αποτρόπιο έγκλημα της εμπορίας ανθρώπων και υποσχέθηκε ότι οι ένοχοι θα τιμωρηθούν αυστηρά σύμφωνα με δήλωση του γραφείου του. Ήδη συστήθηκε τετραμελής επιτροπή διερεύνησης στο Πακιστάν. Σύμφωνα με κυβερνητικές ανακοινώσεις στο Ισλαμαμπάν, η επιτροπή θα διερευνήσει τυχόν παραλήψεις αλλά και παραθυράκια στην νομοθεσία και στη διαδικασία επιβολής του νόμου που έκαναν τους πολίτες βορρά των διακινητών. Βορρά των διακινητών. Αυτή είναι το πρόβλημα λοιπόν. Και όχι η Ελλάδα και το ελληνικό λιμενικό. Κάθε χρόνο χιλιάδες νεαροί Πακιστανοί πραγματοποιούν επικίνδυνο διάπλου με προορισμό την Ευρώπη, όπου επιχειρούν να εισέλθουν παράνομα αναζητώντας μια καλύτερη ζωή. Λοιπόν, αυτά με το Πακιστάν.
μου είπαν, δεν το είδα, ότι αυτός ο Νάσος ο Ηλιόπουλος κατηγορούσε ευθέως, νομίζω την Κεραμέως, λέει εσείς τους πνίξατε. Είναι αυτό επίπεδο πολιτικού λόγου στη χώρα μας? Εσείς τους πνίξατε? Τι γίνανε, οι εισαγγελείς γίνανε? Και δεν έχω καμία διάθεση να υπερασπιστώ την Κεραμέως, έτσι. Μα καμία. Αλλά είναι λόγος αυτός να λέγεται στις τηλεοράσεις, να ακούει η κοινωνία, να διχάζεται η κοινωνία, να το παίρνουν και οι ξένοι και να λένε, να, αφού το λέει ο εκπρόσωπος του κόμματος εξουσίας της αξιωματικής αντιπολίτευσης, κάτι θα ξέρει αυτός, έτσι είναι. Τι μας λέτε καλέ? Για προσέξτε τώρα να δω το άλλο. Μου στείλαν λοιπόν χθες, πού να τα προλάβω όλα, μία εκπομπή που έγινε στο Χαμπέρ Τούρκ. Η εκπομπή παρουσιαστής είναι ο κύριος Τσετίν Τσετινέρ. Ξέρετε ποιος είναι αυτός? Πριν από λίγα χρόνια οι Κούρδοι στο βόρειο Ιράκ έπιασαν, η υπηρεσία πληροφοριών της Τουρκίας είχε κάνει μία επιχείρηση με βάση την οποία ήθελε να συλλάβει τον Τζεμίλ Μπαγίκ, τον συμπρόεδρο του Κουρδικού Απελευθερωτικού Κινήματος, του ΠΚΚ, και συνιδρυτή του ΠΚΚ μαζί με τον Αμπτουλάχ Οτσαλάν. Αυτός λοιπόν λέγεται ότι είχε κάποια προβλήματα υγείας, ότι έδωσαν την πληροφορία οι Κούρδοι στη ΜΙΤ ότι θα κατέβει σε ένα νοσοκομείο για να κάνει αιμοκάθαρση, δεν ξέρω τι, και εκεί τους έπεισαν οι Κούρδοι ότι θα τους βοηθήσουν να τους συλλάβουν. Πήγαν λοιπόν 2 διευθυντικά στελέχη και ενώ προετοιμαζόταν να συλλάβουν τον Τζεμίλ Μπαίκ, τους συνέλαβαν οι Κούρδοι. Τους πήγαν στο όρο Σκανδύλι, τους έκαναν ανάκριση και αυτά τα 2 διευθυντικά στελέχη της ΜΙΤ είπαν στην τηλεόραση, το είδα, έτσι είδα τις δηλώσεις σε τηλεόραση των Κούρδων, είπαν ποιοι είναι συνεργάτες, πολιτικοί, δημοσιογράφοι της υπηρεσίας πληροφοριών και ανέφεραν ανάμεσα στους κορυφαίους δημοσιογράφους που είναι της ΜΙΤ, όργανα της ΜΙΤ μέσα στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τον κύριο Τσετίν Τσετινέρ. Ο κύριος Τσετίν Τσετινέρ λοιπόν χθες στο Χαμπέρ Τούρκ έκανε εκπομπή, την οποία την ονόμασε «Βυθίστηκε ή το βύθισαν το πλοίο στις ελληνικές θάλασσες». Προσέξτε τα ερωτήματα που υπάρχουν στο βίντεο. Πώς βούλεξε το πλοίο στην Ελλάδα που προσπαθούσε να πάει στην Ιταλία? Τους έστειλαν τους μετανάστες εν γνώση τους στο θάνατο. Για μας λέει, κύριε Ηλιόπουλε. Η Ελλάδα είναι υπεύθυνη για το έγκλημα. Ποιος είναι υπεύθυνος, λέει γι' αυτό? Στην πραγματικότητα τι έγινε στα ελληνικά ύδατα? Πόσο ειλικρινής είναι η Ευρώπη απέναντι στους μετανάστες? Η νέα συμφωνία για τους μετανάστες της Ευρωπαϊκής Ένωσης τι λέει? Από ποιους δρόμους προσπαθούν να πάνε στην Ευρώπη οι μετανάστες? Ποιο είναι το νέο πρωτόκολλο της Ευρώπης για τους μετανάστες? Πώς βυθίστηκε το πλοίο των μεταναστών? Πώς δεσμεύει η νέα συμφωνία για το μεταναστευτικό της Ευρώπης στην Τουρκία? Τι θα γίνει με τους Σύριους που έχουμε στο έδαφος στην Τουρκία? Προσέξτε, ποιοι συμμετέχουν. Αμπτουλάχ Αγάρ, άνθρωπος του τουρκικού στρατού, καθηγητής σε πανεπιστήμιο. Μπουράκ Νταρετζιλί, άνθρωπος της ΜΙΤ σε πανεπιστήμιο, καθηγητής. Ταξίαρχος υποστράτηγος εν αποστρατείο Μεχμέτ Οκάν, έπεσαν οι μάσκες. Καθηγητής Ορχάν Ντενίζ, δεν τον ξέρω αυτόν. Και υποπτέραχος Γκιουρσέλ Τοκμάκογλου, πρώην διευθυντής των στρατιωτικών πληροφοριών του τουρκικού ΓΕΑ. Αυτοί λοιπόν βγήκαν στο κανάλι, εμετικό το έχω, το έστειλα και σε κανένα 2 δημοσιογράφους, θα δούμε, θα το βάλω σε κανένα δελτίο ειδήσεων. Και τι λένε λοιπόν εκεί? Λένε τα πάντα, ότι πώς βυθίζει η Ελλάδα τις βάρκες και στην ουσία καταλήγουν ότι η Ελλάδα ευθύνεται για το... Άρα, εάν είσαι κάποιος που θέλεις να κάνεις κακό στην Ελλάδα, παίρνεις τη δήλωση του Νάσου Ηλιόπουλου, του Τσίπρα, δεν ξέρω ποιος άλλος, του Παπαδημούλη με τα 50 διαμερίσματα που τα νοικιάζει σε μετανάστες και σε ΜΚΟ, και όποιου άλλου ότι φταίει η Ελλάδα, διότι λένε τώρα δεν είπαμε φταίει η Ελλάδα, ποιος φταίει? Όταν λες
ότι αυτή είναι η πολιτική που οδηγεί στο θάνατο τους ανθρώπους. Ποιος η Ελλάδα δεν φταίει, ποιος την εφαρμόζει την πολιτική? Λοιπόν, έχεις τον Τούρκο λοιπόν, έχεις το BBC, εντάξει, όλοι οι εχθροί της Ελλάδας είναι αυτοί οι οποίοι κατηγορούν τη χώρα μας. Ποιοι έχουν καθαρό πρόσωπο? Ο πρόεδρος Γερουσίας του Πακιστάν, ο πρωθυπουργός του Πακιστάν δεν κατηγόρησε την Ελλάδα, που έχει 400 θύματα. Βασιλικότεροι του βασιλέως οι δικοί μας εδώ. Τα ακούτε αυτά? Εντάξει. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα το επόμενο θέμα. Ακούστε εδώ. Όλη αυτή η κατάσταση δεν είναι μόνο αυτή τώρα. Δεν έχουμε τίποτα με το ΣΥΡΙΖΑ. Όλους τους έχουμε στο ίδιο καντάρι, όπως λένε στα χωριά μας. Όλα τα κόμματα. Αυτή η κατάσταση με τα κόμματα, δηλαδή βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι, τώρα εντάξει δεν λέμε ότι και εμείς είμαστε, αλλά τέλος πάντων οι άνθρωποι είναι για τρελοκομείο, έτσι. Δεν είναι λίγοι αυτοί. Ένας φεύγει, άλλος έρχεται στη Βουλή που είναι σαλεμένος. Όλα αυτά ξέρετε γιατί συμβαίνουν? Γιατί πληρώνουμε εμείς, όποιος πάρει πάνω από 1,5%, νομίζω πόσο, παίρνει 700.000 το χρόνο ή τέλος πάντων την περίοδο, δεν ξέρω πόσα. Γιατί να πληρώνουμε εμείς τον κάθε παλαβό, μπορείτε να μου πείτε? Υπάρχει κανένας λόγος? Υπάρχει κανένας λόγος η Ελλάδα, ο Έλληνας φορολογούμενος να πληρώνει τον κάθε παλαβό που θέλει να το παίζει πολιτικός? Γιατί λοιπόν να μην ισχύσει νόμος που θα λέει το εξής? Θες να κάνεις κόμμα? Βρες ανθρώπους που οπαδούς να σε χρηματοδοτήσουν, να υπάρχει δαμόκλειος σπάθη πάνω από τη λειτουργία των κομμάτων για το ποιοι χρηματοδοτούν, για να μην γίνονται τα κόμματα φερέφωνα μεγάλων συμφερόντων, να μπει ένα όριο μέχρι 1.000 ευρώ, μέχρι 5.000, ξέρω εγώ, μέχρι 10.000. Να βρίσκεις λοιπόν οπαδούς, παιδιά, είμαστε 100, δεν βάζετε από 1.000 ευρώ να μαζέψουμε 100.000 να κάνουμε ένα κόμμα? Πάμε. Και από εκεί και μετά τους κάνεις τους 100, τους κάνεις 1.000, τους 1.000 τους κάνεις 10.000, βάζουν οι άνθρωποι και εσύ έχεις παρουσία στο πολιτικό σύστημα. Δεν κατάλαβα γιατί να πληρώνουμε τον κάθε ηλίθιο και τον κάθε βλαμένο, με την πολιτική έννοια, έτσι. Τον κάθε ηλίθιο, αν και πιστεύω πραγματικά, το έχω ξαναπεί, ότι αυτοί που είναι να μπουν στη Βουλή πρέπει να περνάνε από ψυχοπνευματικά τεστ. Εγώ είμαι βέβαιος ότι υπάρχουν και άνθρωποι που δεν στέκουν καλά στα μυαλά τους. Αλλά αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Πάμε τώρα στο θέμα το θεσμικό. Γιατί να πληρώνουμε εμείς τον κάθε παλαβό που πείθει κάποιους Έλληνες, και να σας πω κάτι, ορισμένοι Έλληνες και την ψηφίζουν, να τον βάλουμε αυτόν ή αυτήν στη Βουλή, να τους βρίζει. Και έτσι μπαίνει στο παιχνίδι, παίρνει την επιδότηση από το κράτος και έχουμε απατεώνες, ψεύτες, λοποδίτες, ανθέλληνες μέσα στη Βουλή. Θέλετε να έχετε, πληρώστε τους και ας είναι στη Βουλή και αναφέρομαι στους πολίτες. Αν πληρώνουν όμως όλοι τον κάθε παλαβό. Προσέξτε τώρα τι έγινε. Και αυτό σχετίζεται. Είδα ότι έδωσαν, λέει, δελτίο πληροφοριών της υπηρεσίας από την υπηρεσία από την ΕΕΠ, το έδωσε η κυβέρνηση στην αντιπολίτευση, στον Τσίπρα, δεν ξέρω σε ποιον το έδωσε. Καλά, δεν είδατε ότι ο Τραμπ πάει να πάει φυλακή γιατί διακινούνται απόρριτα έγγραφα ή έχει νομικά, υπάρχει θεσμικά, μπορεί ένα κόμμα, είτε είναι συμπολίτευση ή αντιπολίτευση, να έχει απόρριτα έγγραφα του κράτους? Εάν είναι απόρριτα τα δελτία πληροφοριών της υπηρεσίας της ΕΕΠ, είναι top απόρριτα. Είναι δυνατόν να δίνονται στην αντιπολίτευση? Ποιος το έχει σήμερα αυτό? Νομίμως το κατέχει. Αν είχαμε FBI θα είχε μπουκάρει τώρα και αυτός που το κατέχει θα πήγαινε όπου πήγε και ο Τραμπ. Και δεύτερον, άντε το δώσατε. Καλά, όταν δίνεις ένα δελτίο που είναι απαράδεκτο, επαναλαμβάνω, απαράδεκτο. Όταν δίνεις ένα δελτίο δεν βλέπεις ότι έχει και ένα βουλευτή υποψήφιο που είναι δικό σου? Δηλαδή, συγγνώμη, πώς να εμπιστευτείς αυτούς τους πολιτικούς τώρα? Δίνεις ένα δελτίο στο ΣΥΡΙΖΑ που γράφει για 2 βουλευτές που με βάση τις πληροφορίες που έχει η υπηρεσία. Αυτοί οι 2, λέει,
υποστηρίζονται από το προξενείο. Υπάρχει και ένας τρίτος που είναι από τη Νέα Δημοκρατία. Δηλαδή, συγγνώμη, πραγματικά δηλαδή, πού τους βρήκαμε αυτούς, μπορείτε να μου πείτε? Ποιος θα βρεθεί να το κάνει αυτό? Ποιος θα βρεθεί να κόψει την επιχορήγηση των κομμάτων? Και αυτά που σας λένε, ότι αυτές τις δικαιολογίες λένε, ποιος λέει τι και πώς θα γίνει, μετά λέει θα έρχονται οι πλούσιοι και θα πληρώνουν τα κόμματα, γιατί τώρα δεν τα πληρώνουν, έτσι. Θα πληρώνουν, λέει, τα κόμματα και τα κόμματα θα γίνονται φερέφωνα των πλουσίων. Γιατί τώρα ποιανού φερέφωνα είναι? Των φτωχών? Αυτό πρέπει να είναι ένα καθολικό αίτημα του ελληνικού λαού. Αυτό. Όχι, κόψτε την επιχορήγηση στα κόμματα. Καλά, δεν συζητάω τώρα για τα δάνεια. 2 κόμματα να χρωστάνε σχεδόν 1 δις. Μια μπελάρα δηλαδή. Και πώς θα τα δώσουν αυτά πίσω? Πότε? Μην πω τώρα του Αγίου Πιανού, έτσι. Τι θα γίνει? Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Χειρότερο αυτό. Τι έγινε? Λοιπόν, ακούστε. Όταν όποιος και να κυβερνάει, ό,τι απόχρωση και να έχει, αριστερή, κεντροαριστερή, κεντρώα, δεξιά, κεντροδεξιά και ξέρω εγώ, τα βασικά προβλήματα στη χώρα επαναλαμβάνονται. Τα προβλήματα στην παιδεία επαναλαμβάνονται, αναπαράγονται, όποιος και να κάτσει στο τιμόνι. Και το πολύ πολύ να γίνουν χειρότερα, καλύτερα δεν. Τα προβλήματα στην υγεία, είδατε τι έγινε στις προηγούμενες μέρες, στα τρένα είδατε τι έγινε και πάμε και στο χρέος. Από το κακό στο χειρότερο. Εδώ αυτό σημαίνει ότι φταίει το σύστημα. Δηλαδή υπάρχει μια μηχανή και ένα καλούπι, όποιος και να καθίσει πάνω να πατήσει τα κουμπιά, το καλούπι βγάζει τα ίδια προβλήματα. Πρέπει να αλλάξει αυτή η ιστορία. Και επειδή μπορεί να μην μπορούμε να κάνουμε τεράστιες αλλαγές, ας κάνουμε αυτή. Ας αλλάξουμε τη χρηματοδότηση. Μπας και οι βολεψάκηδες που βολεύονται και διασπαθίζουν τα χρήματά μας, φύγουν από τη μέση και μπουν πραγματικοί άνθρωποι που αγαπούν τη χώρα, που πονάνε για τη χώρα, που θέλουν πραγματικά να προσφέρουν, και αυτούς θα τους χρηματοδοτούν οι πολίτες. Όχι, εννοώ οι οπαδοί τους, έτσι, των κομμάτων τους. Όχι ο κάθε Έλληνας φορολογούμενος. Όχι, είναι λάθος αυτό. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται και γιατί το λέω αυτό. Η απόδειξη ήρθε αυτή με το δελτίο της υπηρεσίας πληροφοριών. Γιατί δεν πάει ένας εισαγγελέας τώρα να βαρέσει την πόρτα του ΣΥΡΙΖΑ και να δει πού είναι το απορριτό έγγραφο? Φέρ' το εδώ. Δίωξη εναντίον αυτού που το κατέχει, δίωξη και εναντίον αυτού που το έδωσε. Γιατί δεν το κάνω? Τι φοβούνται οι τέτοιοι, οι δικαστές? Αλλά να σας πω κάτι. Αυτό που είπα τώρα είναι συστημικό το πρόβλημα. Είναι δυνατόν να μην έχουμε στην Ελλάδα διάκριση των εξουσιών? Δηλαδή, μπορεί να είναι ένας βουλευτής που είναι νομοθετική εξουσία και την ίδια στιγμή θα είναι και υπουργός που είναι εκτελεστική εξουσία. Και μετά, σαν εκτελεστική εξουσία, θα υλοποιεί τον νόμο, αλλά σαν νομοθέτης θα ψηφίζει και τον νόμο. Που υποτίθεται ότι η νομοθετική εξουσία ελέγχει την εκτελεστική. Πώς μπορείς να είσαι και ελεγκτής και ελεγκτέος και ελεγχόμενος? Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και ποιον εισαγγελέα ψάχνουμε όταν την ηγεσία τη διορίζει ο Υπουργός Δικαιοσύνης? Και ποια δικαιοσύνη μετά θα στραφεί εναντίον των πολιτικών που τη διορίζουν? Εντάξει, τώρα αφήστε αυτά τα παραμύθια, έχετε καταστρέψει τη χώρα και να η απόδειξη τώρα. Ακούστε εδώ. Ελληνικό χρέος. Ένα πρόβλημα που δεν απασχολεί κανέναν. Ακούσατε τίποτα εσείς προεκλογικά να μιλάει κανένας για το χρέος της Ελλάδας, το οποίο έχει υποδουλώσει τη χώρα? Ο ενάρετος κύκλος της οικονομίας ξεκίνησε και μάλιστα πάει καλά στο χρηματιστήριο. Αλλά εκεί που δοκιμάζεται η οικονομία, στο δημόσιο χρέος, ξεκίνησε ο επάρατος κύκλος. Ενάρατος κύκλος είναι στο χρηματιστήριο και σε άλλους τομείς, επάρατος κύκλος στο δημόσιο χρέος. Ο ενάρετος κύκλος είναι μία περίοδος οικονομικής υγείας, ενώ ο επάρατος κύκλος είναι ο καταραμένος. Ας δούμε ακριβώς τι συμβαίνει. Η Ελλάδα πραγματοποίησε το περίφημο κούρεμα στα ομόλογα όταν το ελληνικό χρέος ήταν 350 δισεκατομμύρια ευρώ. Τότε είπαμε να κάνουμε κούρεμα.
πλέον το ελληνικό χρέος έχει εκτιναχθεί στα 403 με κούρεμα, με προοπτική να φτάσει στα 410 δισεκατομμύρια ευρώ. Ποτέ στην ιστορία το ελληνικό χρέος δεν ήταν σε αυτά τα επίπεδα. Πάμε από ρεκόρ σε ρεκόρ. Πρόκειται για μια συλλογική ελληνική αποτυχία. Αυτά που σας έλεγα. Είναι το μηχάνημα με το συγκεκριμένο καλούπι, πατάνε τα κουμπιά αριστερή, δεξί, αναπαράγονται τα ίδια προβλήματα και μεγαλώνουν τα προβλήματα. Αυτή είναι η ιστορία. Κανένας δεν σκέφτεται να αλλάξει το καλούπι. Κανένας. Τα ίδια. Λοιπόν, στηριζόμαστε στα λογιστικά τρίκ όπου λόγω της αύξησης του ΑΕΠ και του πληθωρισμού η σχέση του χρέους προς το ΑΕΠ μειώνεται, αλλά την ίδια στιγμή το δημόσιο χρέος συνεχίζει την ανηφόρα και αυξάνεται σε απόλυτα μεγέθη. Ενώ τα κρατικά ομόλογα σε κυκλοφορία έχουν σταθεροποιηθεί στα 82 δισεκατομμύρια και τα δάνεια των μηχανισμών στήριξης μειώνονται, ο ενδοκυβερνητικός δανεισμός συνεχίζει να αυξάνεται στα 52 δισεκατομμύρια, παρότι, για τα ρέπος μιλάμε, παρότι έχει ανακοινωθεί ότι τα ρέπος εύκολα μπορούν να μειωθούν, αλλά δεν μειώνονται, στα λόγια λέμε μόνον. Η Ελλάδα πρέπει να σταθμίσει με μεγάλη προσοχή το ζήτημα της συνεχούς επιδείνωσης του δημοσίου χρέους και μπορεί προεκλογικά το ζήτημα αυτό να μην το αγγίζει κανείς. Χαζί είναι. Τι να κάνουν, να κόψουν το κλαδί που κάθονται και το κλαδί που τους δίνει τους φόρους των Ελλήνων να τους διαχειρίζονται και να τους τρώνε. Λοιπόν, μπορεί να μην το αγγίζει κανείς προεκλογικά, αλλά στην πράξη δείχνει επιδείνωση, έτσι, το δημόσιο χρέος. Γιατί η Ελλάδα αυξάνει τα χρέη της για να καλύψει ελλείμματα και να παρουσιάσει δίθεν υγεία στα δημόσια οικονομικά. Το ζήτημα του χρέους μπορεί να έχει διευθετηθεί, αλλά δεν έχει καταστεί βιώσιμο. Έχει διευθετηθεί λόγω εγγυήσεων της Ευρώπης, έτσι. Η συγκυρία λόγω πληθωρισμού μπορεί να διευκολύνει τα λογιστικά τρίκ, αλλά το χρέος παραμένει κεφαλαιώδες πρόβλημα για την Ελλάδα. Ο ενάρετος κύκλος λοιπόν δεν μπορεί να ξεκινήσει με χρέος στα 403 δισεκατομμύρια ευρώ και η νέα κυβέρνηση θα πρέπει να πει πικρές αλήθειες στον ελληνικό λαό. Συγγνώμη, τις αλήθειες θα τις ακούσουμε μετά τις εκλογές. Δεν έπρεπε τώρα με τις εκλογές να μας πούμε τι γίνεται. Και συγγνώμη, μια φορά σας το έχω ξαναπεί εδώ. Πήγα σε έναν υπουργό γεωργίας και του λέω: ρε εσύ, δεν κάθεσαι να κάνεις ένα λογαριασμό, αφού είσαι υπουργός γεωργίας, στον τομέα σου. Δες τι αγροτικά προϊόντα εισάγουμε και πάρε μέτρα, κάνε ένα πρόγραμμα. Υπάρχει τρόπος, όχι απευθείας χρηματοδότησης, υπάρχει τρόπος με προγράμματα να τονωθούν εκείνοι οι τομείς της ελληνικής αγροτικής και κτηνοτροφικής παραγωγής, ούτως ώστε όχι μόνο να μηδενίσουμε τις εισαγωγές, αλλά να αυξήσουμε και τις εξαγωγές. Έτσι θα έχουμε κλείσει μια τρύπα της ελληνικής οικονομίας, γιατί το πρόβλημα, εγώ δεν είμαι οικονομολόγος, αλλά με βάση την απλή λογική, πώς κάθε χρόνο εισάγουμε περισσότερα από όσα εξάγουμε. Τι σημαίνει αυτό? Ότι κάθε χρόνο έχουμε εκροή συναλλάγματος. Εντάξει, υπάρχουν και άλλοι πολύπλοκοι δείκτες, αλλά εν πάση περιπτώσει, αυτά που εισάγουμε δεν μπορεί να γίνει μια πολιτική ούτως ώστε να έχουμε εγχώρια παραγωγή για να περιορίσουμε τις εισαγωγές όσο το δυνατόν και έτσι να έχουμε περισσότερες εξαγωγές και λιγότερες εισαγωγές. Η ευρωστία της γερμανικής οικονομίας ακριβώς σε αυτό βασίζεται, ότι έχει περισσότερες εξαγωγές από τις εισαγωγές. Αυτό λοιπόν το συνεχές έλλειμμα της ελληνικής οικονομίας θέλει να είσαι στουρνάρας? Αλήθεια, αυτό τι πράγμα είναι τώρα? Το στουρνάρι εγώ ξέρω ότι είναι άλλο πράγμα. Στουρνάρας είναι τόσο έξυπνος που να χειρίζεται και τις τύχες της ελληνικής τράπεζας? Εν πάση περιπτώσει, πρέπει να είσαι στουρνάρας για να δεις ότι αυτή η ιστορία κάποια στιγμή θα οδηγήσει την Ελλάδα, θα την αχτεί στον αέρα αυτό που λέγεται Ελλάδα. Λοιπόν, αυτά και για το χρέος. Εντάξει, πάμε στο επόμενο θέμα τώρα. Και το πολιτικό προσωπικό να το χαιρόμαστε όλοι μαζί. Να το χαιρόμαστε.
στέλνεις δελτίο πληροφοριών σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν είναι εξουδετερωμένος δεν είναι αποδέκτης. Γιατί το κάνεις, πού το βρήκες το δικαίωμα αυτό? Γιατί το έκανε για να προσδώσει υποτίθεται επισημότητα και ξέχασε να βγάλει από μέσα τον δικό του. Εντάξει, αυτοί θα αντιμετωπίσουν την Τουρκία, αυτή τη λέλαπα που έρχεται. Αυτοί, επειδή αγοράζουν μια μπελάρα και τα τέτοια. Αυτά δεν είναι τίποτα αν δεν έχεις μια διαχείριση σε πολιτικό και εθνικό επίπεδο. Δεν τα κάνεις αυτά για παρελάσεις. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα, ναι. Ο Πούτιν στην Πετρούπολη, εκεί όταν δέχθηκε τους Αφρικανούς ηγέτες οι οποίοι πήραν μια πρωτοβουλία για το τέλος του πολέμου, έκανε μια αποκάλυψη. Καθίστε εδώ τώρα, αυτό είναι ένα σοβαρό θέμα. Μόλις ένα μήνα μετά τον πόλεμο, ο επικεφαλής της Ουκρανικής Επιτροπής που πήγε στην Κωνσταντινούπολη για να συζητήσουν με τη Ρωσική Επιτροπή το θέμα της υπογραφής μιας ειρηνευτικής συμφωνίας, έβαλε την υπογραφή του σε ένα ειρηνευτικό σχέδιο. Και το έδειξε το σχέδιο αυτό ο Πούτιν, έδειξε και την υπογραφή του ανθρώπου, έτσι. Για προσέξτε τι λέει εδώ. Σε αποκαλύψεις για το πώς η Ουκρανία θέτησαν τη συμφωνία που είχαν υπογράψει στην Κωνσταντινούπολη κατά τις διαπραγματεύσεις του Μαρτίου του 2022, ένα μήνα μετά τον πόλεμο δηλαδή, μετά την εισβολή, προχώρησε ο Πούτιν στις επαφές που είχε το Σάββατο στην Αγία Πετρούπολη με τους ηγέτες των Αφρικανικών κρατών, οι οποίοι και αυτοί του έδωσαν το δικό του σχέδιο. Στη συζήτηση που κράτησε 3 ώρες, ο Πούτιν υποστήριξε ότι η Ρωσία χαιρετίζει την ισορροπημένη προσέγγιση των Αφρικανικών χωρών και λέει ότι εμείς είμαστε έτοιμοι για να μιλήσουμε κτλ. Ωστόσο, για πρώτη φορά ο Ρώσος πρόεδρος, όπως αναφέρει η εφημερίδα Ρωσίσκαγια Γκαζέτα, το είδα και στο βίντεο αυτό, παρουσίασε στους Αφρικανούς ηγέτες το μονογραφημένο σχέδιο συνθήκης με την Ουκρανία, που είχε ετοιμαστεί στη διάρκεια διαπραγματεύσεων μεταξύ των δύο πλευρών σε συνομιλίες στην Κωνσταντινούπολη το Μάρτιο του 2022. Όπως είπε ο Πούτιν, το όνομα της συμφωνίας ήταν «Συνθήκη για τη μόνιμη ουδετερότητα και τις εγγυήσεις ασφάλειας της Ουκρανίας». Και σε αυτήν υπήρχε παράρτημα που έλεγε τι όπλα θα έχει η Ουκρανία κτλ. Σύμφωνα με τον Ρώσο πρόεδρο, ουδέποτε η Ρωσία συμφώνησε με την Ουκρανία πως αυτή η συνθήκη θα ήταν εμπιστευτική, τονίζοντας πως παρόλα αυτά δεν την παρουσίασε ούτε τα σχολίασε μέχρι τώρα. Δηλαδή, ενώ δεν είχαμε δεσμευτεί, αφού αυτή την αθέτησαν, μπορούσα να την αποκαλύψω. Δεν το έκανα, λέει το κάνω τώρα. Πρόκειται για τις εγγυήσεις για τις οποίες μίλησε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας της Νότιας Αφρικής. Δηλαδή, μιλάει για εγγυήσεις και λέει, εμείς λέει, ήταν οι εγγυήσεις εκείνη τη συμφωνία. Ήταν 18 άρθρα. Αφορούν επίσης τις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας και άλλα πράγματα. Τα πάντα είναι γραμμένα από τις μονάδες του στρατού μέχρι και το προσωπικό και τον εξοπλισμό των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Ωστόσο, από τη στιγμή που η Ρωσία απέσυρε τα στρατεύματά της από το Κίεβο στο πλαίσιο της συνθήκης, αυτό έλεγε η συνθήκη, ότι θα αποσύρει η Ρωσία τα στρατεύματα από το Κίεβο και θα αρχίσει να εφαρμόζεται η συνθήκη που υπέγραψαν η Ουκρανία. Μόλις λοιπόν αποσύραμε τα στρατεύματα, η Ουκρανία αθέτησε τη συμφωνία και την πήρε πίσω. Μετά από αυτό, και όπως είχαμε δεσμευτεί στη συμφωνία, αποσύραμε τα στρατεύματα από το Κίεβο. Οι αρχές του Κιέβου όμως, όπως κάνουν συνήθως αυτοί, αλλά και αυτοί που τους διατάσσουν, εννοεί τους ξένους, πέταξαν τη συμφωνία στον κάλαθο των αχρήστων της ιστορίας. Την απέρριψαν. Ποιος μας λέει ότι δεν θα συνεχίσουν να απορρίπτουν και άλλες συμφωνίες στο μέλλον, αν καθίσουν, λέει, συμφωνήσουμε και υπογράψουμε κάτι, ποιος μας λέει ότι δεν θα την πετάξουν πάλι στα σκουπίδια? Σύμφωνα με τον Πούτιν λοιπόν, η συμφωνία προέβλεπε ότι η Ουκρανία πρέπει να κατοχυρώσει στο σύνταγμά της την ουδετερότητά της, ενώ οι εγγυητές της συμφωνίας εμφανιζόταν ΗΠΑ, Μεγάλη Βρετανία, Κίνα, Ρωσία, Γαλλία, δηλαδή τα 5 μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Επιπλέον αναφερόταν συγκεκριμένοι αριθμοί τόσο για το στρατιωτικό προσωπικό όσο και για το στρατιωτικό εξοπλισμό της Ουκρανίας, με τις δύο πλευρές να παρουσιάζουν τις δύο θέσεις. Δηλαδή, στο χαρτί έλεγε η Ρωσία προτείνει αυτά, η Ουκρανία αυτά. Η Ρωσία πρότεινε και η Ουκρανία να διαθέτει 342 άρματα μάχης, η Ουκρανία ήθελε 800
1.029 τεθωρακισμένα οχήματα, 2.400 ήθελε η Ουκρανία, 96 πολλαπλούς εκτοξευτές πυράβλων, 600 ήθελε η Ουκρανία, 50 μαχητικά αεροσκάφη και 52 βοηθητικά, 74 και 86 ήθελε το Κίεβο. Επίσης η Μόσχα πρότεινε οι Ουκρανοί στρατιώτες, το ταβάνι δηλαδή, η οροφή να είναι 85.000, συν 15.000 η εθνοφρουρά, και το Κίεβο μιλούσε για οροφή 250.000 στρατιωτών. Σύμφωνα με τον Πούτιν, η Ουκρανία είναι εκείνη που αρνείται τις διαπραγματεύσεις, κάτι άλλωστε που επιβεβαιώνεται και από σχετικό διάταγμα του Ζελένσκι. Παρόλα αυτά, ο Ρώσος πρόεδρος είπε ότι η Ρωσία είναι ανοιχτή σε επικοδομητικές προτάσεις. Καταλαβαίνω το ενδιαφέρον σας, το συμμερίζομαι, είπε στους Αφρικανούς, είμαστε έτοιμοι να λάβουμε υπόψη τις προτάσεις σας. Και είπε ότι εισβάλαμε γιατί με βάση ήταν το καθεστώς του Κιέβου που εξαπέλυσε τον πόλεμο το 2014 αντίον των Ρώσων του Ντομπάς, και εμείς σύμφωνα με το άρθρο 51 του Χάρτη των Ηνωμένων Εθνών είχαμε δικαίωμα να βοηθήσουμε τον λαό του Ντομπάς σύμφωνα με τη ρήτρα για την αυτοάμυνα, οι δικαιολογίες της Ρωσίας για την εισβολή. Δεν θα υπάρχουν διαπραγματεύσεις με τους Ρώσους όσο τα στρατεύματά τους βρίσκονται στην Ουκρανία, δήλωσε ο Αντρέι Γέρμακ, επικεφαλής του Προεδρικού Γραφείου της Ουκρανίας, σε συνέντευξή του στη Wall Street Journal. Ο Γέρμακ τόνισε ότι η Ουκρανία δεν θα κάνει εδαφικές παραχωρήσεις, καθώς η ειρηνευτική φόρμουλα του Ζελένσκι προβλέπει την αποχώρηση των ρωσικών στρατευμάτων από όλο το έδαφος της Ουκρανίας και μετά θα κάνουμε. Υπάρχει και νομοθετική ρύθμιση γι' αυτό. Οι Αφρικανοί λένε εμείς είμαστε εδώ, πιστεύουμε ότι ήταν θετική η συνεισφορά μας, έχει δημιουργήσει μια δυναμική. Αυτά είπε ο Ραμαφόζα, ο πρόεδρος της Αφρικής. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα που είναι η αντεπίθεση. Λοιπόν, η Ουκρανία δηλώνει ότι από την αρχή της αντεπίθεσης 4 Ιουνίου 2023, έχουν περάσει δηλαδή 15 μέρες, 2 εβδομάδες, έχουμε καταλάβει 8 οικισμούς στο Μπαχμούτ και στη Ζαπορίζια. Οι Ρώσοι λένε ότι ορισμένους από αυτούς τους οικισμούς τους έχουν ανακαταλάβει, πάντως ακολουθούν αυτή την τακτική. Αποχωρούν από έναν οικισμό και όταν μπαίνει μέσα ο Ουκρανικός στρατός διαλύουν αυτόν τον οικισμό με τα ΤΟΣ, αυτά τα θερμοβαρικά. Τώρα δεν ξέρουμε τι ακριβώς γίνεται, επαναλαμβάνουμε, υπάρχουν εδαφικά κέρδη όπως αυτά σας είπα. Ο δε Ζελένσκι έκανε σήμερα δήλωση και είπε οι Ρώσοι να προετοιμαστούν, θα χάσουν εδάφη, εννοεί από τα εδάφη που κατέχουν τώρα στην Ουκρανία. Τώρα, οι Ουκρανοί πιλότοι F-16 θα εκπαιδευτούν στην αεροπορική βάση Μπόρτσεα Φετέστη που βρίσκεται στη Ρουμανία, ενώ ήδη 11 Ολλανδικά F-16 επισκευάζονται, προετοιμάζονται στο εργοστάσιο αεροπορικών επισκευών στο Σαρλερουά του Βελγίου. Επίσης, η Ουκρανία έδειξε το ενδιαφέρον να αγοράσει από τη Σουηδία 1000 τόμα CV90 που θεωρούνται, έτσι λέγεται, από τα καλύτερα τεθωρακισμένα οχήματα μάχης στον κόσμο. Θα βοηθηθεί, λέει, γι' αυτό από τη Σλοβακία και την Τσεχία, δεν καταλαβαίνω πώς, υπόψη ότι η Τσεχία έχει αμυντική βιομηχανία και παράγει πράγματα. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας έκανε μια ολόκληρη ανακοίνωση σε ποιες μεραρχίες και ταξιαρχίες, αυτά να μην σας κουράζω τώρα, έκανε κάποιες ενέργειες επιθετικές, δεν αναφέρει για απώλειες στο Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, λέει όμως ότι κτυπήθηκαν αποθήκες οπλικών συστημάτων της Δύσης, δεν αναφέρει πού, χτυπήθηκαν με πυράβλους οι οποίοι εκτοξεύτηκαν από πλοία που βρίσκονται είτε στον Εύξηνο Πόντο είτε στην Κασπία θάλασσα. Η Βρετανία ψήφισε νόμο σύμφωνα με τον οποίο οι κυρώσεις εναντίον της Ρωσίας θα ισχύουν μέχρι η Ρωσία να καταβάλει αποζημιώσεις στην Ουκρανία για τις ζημιές που της έχει προκαλέσει. Το Ισραήλ, ο Λόιτ Όστιν συναντήθηκε πρόσφατα με τον Υπουργό Άμυνας, ο Λόιτ Όστιν είναι ο ΙΠΑΜ, τον είπα, με τον ομόλογο του Ισραήλ, τον κύριο Γκάλαντ. Εκεί λοιπόν, αφού συζητήθηκε το θέμα του Ιράν, θα δούμε μετά, ζήτησε ο Όστιν από το Ισραήλ να δώσει άρματα μάχης Μερκαβά στην Ουκρανία. Το Ισραήλ δήλωσε ότι αρνήθηκε. Σύμφωνα με το Ινστιτούτο
παρατήρησης του πολέμου το αμερικανικό, υπάρχουν σκέψεις, οριμάζουν οι σκέψεις στην ουκρανική ηγεσία να σταματήσει να ανασταλεί προσωρινά η αντεπίθεση για να αποσυρθούν τα στρατεύματα, να αναπληρωθούν οι απώλειες σε προσωπικό, υλικά και μέσα και σε μια άλλη φάση να έχουμε μια άλλη αντεπίθεση. Εάν γίνει αυτό, είναι ομολογία αποτυχίας, έτσι. Δεν το ξέρω, σας είπα, το αναφέρει Αμερικανικό Ίδρυμα. Επίσης, σύμφωνα με το Βρετανικό Υπουργείο Άμυνας, οι απώλειες σε αρματικό δυναμικό της Ουκρανίας και σε τόμα, τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, οφείλονται κυρίως σε μεγάλο βαθμό στα επιθετικά ελικόπτερα Kamov 52 Alligator, τα οποία σε συνδυασμό με την δράση των μη επανδρωμένων αεροσκαφών και των drones, τα οποία εντοπίζουν, αυτά απογειώνονται και προσβάλλουν τα άρματα και τα οχήματα. Επίσης είδα ένα δημοσίευμα, δεν ξέρω αν είναι αλήθεια, ότι οι Ουκρανοί αρνούνται να επιβιβαστούν σε γερμανικά άρματα, διότι θεωρούν ότι ειδικά αυτά τα στοχεύουν με μανία οι Ρώσοι, γιατί τους θυμίζουν την εποχή του Χίτλερ που εισέβαλαν με γερμανικά άρματα και έχουν τις περισσότερες απώλειες έχουν στα γερμανικά άρματα και όχι στα σοβιετικής κατασκευής, τα F-72, τα F-80, τι άλλο έχει, και τα F-64 νομίζω ότι έχουν οι Ουκρανοί. Λοιπόν, τώρα, οι επενδυτικοί κολοσσοί BlackRock και JP Morgan ιδρύουν τράπεζα στην Ουκρανία για την ανοικοδόμηση της χώρας. Οι επενδυτικές εταιρείες BlackRock και JP Morgan βοηθούν την Ουκρανική κυβέρνηση να ιδρύσει μια τράπεζα για ανασυγκρότηση. Αυτή η τράπεζα υποτίθεται ότι θα διοχετεύσει το δημόσιο αρχικό κεφάλαιο σε έργα ανάπλασης που μπορούν να προσελκύσουν εκατοντάδες δισεκατομμύρια δολάρια ιδιωτικών επενδύσεων. Το Ουκρανικό Ταμείο Ανάπτυξης βρίσκεται ακόμα σε φάση σχεδιασμού και δεν αναμένεται να ξεκινήσει πλήρως μέχρι το τέλος των εχθροπραξιών με τη Ρωσία. Ωστόσο, οι επενδυτές θα συναντηθούν αυτή τη βδομάδα σε ένα συνέδριο στο Λονδίνο που διοργανώνουν από κοινού οι κυβερνήσεις Βρετανίας και Ουκρανίας για να ρίξουν μια ματιά σε όσα έχουν γίνει μέχρι στιγμής, γράφουν οι Financial Times. Το Μάρτιο η Παγκόσμια Τράπεζα υπολόγισε ότι η Ουκρανία θα χρειαστεί 411 δισεκατομμύρια δολάρια για την ανοικοδόμησή τους. Το Μάρτιο. Τώρα αν συνεχιστούν οι καταστροφές θα αυξηθεί. Και αυτά πιθανόν διεκδικούν να τα διαχειριστούν η BlackRock και η JP Morgan. Εδώ ο κύριος Μιχαήλ Ποντόλιακ, σύμβουλος επικεφαλής του Προεδρικού Γραφείου στην Ουκρανία, του Ζελένσκι, δηλώνει ότι, προσέξτε, είναι σοβαρό αυτό, το 81% των ξένων εξαρτημάτων των ρωσικών πυράβλων είναι αμερικανικά ηλεκτρονικά, σύμφωνα με ουκρανικά μέσα ενημέρωσης, επικαλούμενα έγγραφο της ομάδας κυρώσεων Γερμάκ Μακφάουλ. Το δεύτερο μεγαλύτερο μερίδιο μετά τις ΗΠΑ ανήκει στα ηλεκτρονικά εξαρτήματα που κατασκευάζονται στην Ελβετία, 8%, και 3,5% στη Γερμανία και 3,5% στην Ιαπωνία. Σημειώνεται ότι για την παραγωγή των πυράβλων Kalibr χρησιμοποιούνται τουλάχιστον 45 τύποι ξένων μικροκυκλωμάτων, τουλάχιστον 53 τύποι για τους πυράβλους X101. Στους πυράβλους Kalibr βρέθηκαν τσιπ από την AMD, την Cypress Semiconductor, την Texas Instruments και την Altera, και για το X101 βρέθηκαν ηλεκτρονικά που κατασκευάζονται από την Intel, την Cypress, την Semiconductor, την Vicor και την STM και την ST Microelectronics και από άλλες εταιρείες. Ένα τσιπ της Intel βρέθηκε επίσης στην κεφαλή του πυράβλου για το Tornado S MLRS στο ρωσικό. Η υποκρισία είναι μεγάλο πρόβλημα αυτού του κόσμου. Με ένα χέρι οι δυτικές χώρες δίνουν στην Ουκρανία συστήματα αεράμινας και με την άλλη επιτρέπουν στη Ρωσία να λαμβάνει εξαρτήματα για πυράβλους, δήλωσε ο Μιχαήλ Ποντόλια. Οι Ρώσοι ξέρετε πώς το λένε, οι Τούρκοι ξέρετε πώς το λένε αυτό. Λένε, λέει, στο λαγό φύγε, και μετά λένε ο ίδιος που λέει στο λαγό φύγε, λέει και στο κυνηγό σκύλο πιάστον. Αυτό τώρα το κατάλαβε ο Ποντόλιακ ότι είναι το θύμα εκεί πέρα, ότι είναι ο λαγός.
Τους λένε εσείς φύγετε και από πίσω λένε στους Ρώσους βαράτε. Τώρα το κατάλαβαν. Λοιπόν, επίσης να πούμε ότι επειδή υπάρχει μία σκέψη να γίνει ο Γουάλας, ο Υπουργός Άμυνας, ο Βρετανός Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, ο Μακρόν, τώρα τελευταία δεν το βλέπω καλά το Μακρόν. Πολύ σηκώνει το κεφάλι του στην Ουάσιγκτον. Για να προσέξει. Να προσέξει μην το βρει και κανένα κακό. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα που είναι η ΗΠΑ Κίνα. Και τελείωσε και ο χρόνος και έχουμε τόσα πολλά να πούμε. Δεν γίνεται ρε παιδιά. Τελικώς συναντήθηκε ο Μπλίνκεν με τον πρόεδρο της Κίνας, τον Σι Τζινπίνγκ. Αυτό έγινε πριν από λίγο και πήραμε φρέσκα τις ειδήσεις. Ο Τζινπίνγκ στη συνάντηση με τον Αμερικανό επικεφαλής της Αμερικανικής Διπλωματίας, τον κύριο Μπλίνκεν, είπε: η Κίνα και οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν σημειώσει πρόοδο και έχουν συμφωνήσει σε ορισμένα ζητήματα, κάτι που είναι πολύ καλό. Σωστό. Η Κίνα σέβεται τα συμφέροντα των Ηνωμένων Πολιτειών και δεν πρόκειται να αμφισβητήσει την Ουάσιγκτον. Και αυτό σωστό. Το μέλλον και το πεπρωμένο της ανθρωπότητας, ήδη μπήκε στη γωνία η Ρωσία, εξαρτώνται από το αν η Κίνα και οι Ηνωμένες Πολιτείες μπορούν να συνυπάρξουν σωστά. Όταν είπα εδώ ότι περιθωριοποιείται η Ρωσία, κάποιοι με επιτέθηκαν. Για δείτε λοιπόν που πάμε. Το Πεκίνο ελπίζει ότι οι ΗΠΑ θα τηρήσουν μια λογική στάση έναντι της Κίνας. Εύχομαι να μην μείνετε με την ελπίδα. Ο Μπλίνκεν δήλωσε για στη συνάντηση. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν υποστηρίζουν την ανεξαρτησία της Ταϊβάν και δεν σκοπεύουν να έρθουν σε σύγκρουση με την Κίνα. Καλό, σωστό. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν επιδιώκουν έναν ψυχρό πόλεμο και δεν θέλουν να αλλάξουν το σύστημα της λαϊκής δημοκρατίας της Κίνας. Άρα δεν θέλουν να την εκδημοκρατήσουν. Έτσι, όπως ο Πούτιν θέλει να αποναζιστικοποιήσει την Ουκρανία. Ο Μπλίνκεν συναντήθηκε επίσης με τον επικεφαλής του Γραφείου της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος Κίνας, Γουάνγκ Γι. Αυτός είναι η μεγάλη φάτσα, πιο ισχυρός από τον Υπουργό Εξωτερικών. Ο Γουάνγκ Γι στη συνάντηση κάλεσε τις Ηνωμένες Πολιτείες να σταματήσουν να μιλούν για την κινέζικη απειλή και είπε ότι η Κίνα δεν θα κάνει υποχωρήσεις στο ζήτημα της Ταϊβάν. Σας είπα ποιος σκληρός αυτός είναι. Όπως σημειώνει το BBC, η Αμερικανική αντιπροσωπεία δεν περίμενε και μεγάλες εκπλήξεις από την επίσκεψη στο Πεκίνο και ως εκ τούτου είναι ικανοποιημένοι με αυτά τα αποτελέσματα που ας πούμε ότι είναι μέτρια. Λοιπόν, και ενώ γίνονται αυτά, οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ιαπωνία σκοπεύουν να προσκαλέσουν την Ταϊβάν για πρώτη φορά τον Ιούλιο να συμμετάσχει σε μία άσκηση επί χάρτου. Δηλαδή ενώ λέει ο Μπλίνκεν αυτά που ακούσατε, τώρα τι λένε. Η άσκηση περιλαμβάνει την προσομοίωση μιας κρίσης στα στενά της Ταϊβάν που προκύπτει από μια στρατιωτική σύγκρουση μεταξύ Πεκίνου και Ταϊπέη, δήλωσε το Εθνικό Ινστιτούτο Ερευνών Άμυνας και Ασφάλειας της Ταϊβάν. Ο Μπλίνκεν συναντήθηκε και με τον Κιν Γκάνγκ, τον Υπουργό Εξωτερικών. Υπόθηκαν πράγματα και εκεί, αλλά δεν έχουμε χρόνο τώρα να τα πούμε όλα αυτά. Έτσι. Έχουμε πραγματάκια. Αλλά να κλείσουμε το θέμα αυτό της Κίνας με το εξής. Ενώ γίνονται αυτά Κίνα, Αμερική στο Πεκίνο, ο Πρωθυπουργός της Κίνας επισκέφτεται την Ευρώπη και συγκεκριμένα τη Γαλλία και τη Γερμανία με τι ατζέντα? Τη χειραφέτηση της Ευρώπης από την δεσποτική ηγεμονία των ΗΠΑ. Η Κίνα επιχειρεί να διασφαλίσει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση διατηρεί ουδέτερη στάση στα ζητήματα που αφορούν τα βασικά κυριαρχικά συμφέροντά της, όπως η περίπτωση της Ταϊβάν, και να επιδιώξει μεγαλύτερη συνεργασία με τις ευρωπαϊκές χώρες, ειδικά σε τομείς όπως η επιστήμη και η τεχνολογία, καθώς και η οικονομία και το εμπόριο, προκειμένου να εξισορροπηθεί η πίεση από τις ΗΠΑ. Η Κίνα έχει στόχο να οδηγήσει την Ευρώπη στον απεγκλωβισμό της από το βλαπτικό για τα συμφέροντα των λαών της μονομερή προσανατολισμό στις ΗΠΑ και χρησιμοποιεί κατά κύριο λόγο το βαρύ όπλο της, που είναι οι εμπορικές σχέσεις και το γεγονός ότι έχει γίνει η Κίνα το παγκόσμιο εργοστάσιο παραγωγής.
Στο πλαίσιο αυτό, ο Κινέζος Πρωθυπουργός Λι Κιάνγκ ξεκίνησε την Κυριακή 18 Ιουνίου το πενθήμερο ταξίδι στη Γερμανία και τη Γαλλία, δύο μεγάλες ευρωπαϊκές δυνάμεις και κορυφαία κράτη μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι το πρώτο ταξίδι του Λι στο εξωτερικό από την ανάληψη των καθηκόντων του το Μάρτιο ως Πρωθυπουργός της Κίνας, με τους ειδικούς να λένε ότι δείχνει ότι η Κίνα αποδίδει μεγάλη σημασία στους διμερείς δεσμούς της με δύο ευρωπαϊκές χώρες και στους στρατηγικούς δεσμούς της Κίνας με την θεσμική Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχει πολλά πράγματα εδώ, είναι μεγάλο το άρθρο, ψάξτε να το διαβάσετε στον Ινφογνώμονα, αλλά είδατε τι κάνουν οι χώρες. Απ' τη μία λένε έλα να πέσουν οι τόνοι με την Αμερική, αλλά απ' την άλλη στέλνει τον Πρωθυπουργό την ίδια μέρα. Έχουν πολιτικό συμβολισμό αυτά, δεν είναι τυχαία. Την ίδια μέρα τράβα εσύ και να τα βρεις με τους Ευρωπαίους. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα και έφυγε ο χρόνος. Ο Νετανιάχου είχε Υπουργικό Συμβούλιο χθες. Και χθες και προχθές στο επιτελείο εξέφρασε την αντίθεσή του, θα έλεγα και την οργή του, στις συμφωνίες που πάνε να κάνουν οι Αμερικανοί με τους Ιρανούς. Τα σχόλια του Πρωθυπουργού του Ισραήλ στη συνεδρία του Υπουργικού Συμβουλίου έγιναν εν μέσω αυξανόμενων αναφορών για προχωρημένες διαπραγματεύσεις μεταξύ Ουάσιγκτον και Τεχεράνης. Η πιο σημαντική αποστολή μας είναι να περιορίσουμε το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν, είπε ο Νετανιάχου στον απόϊχο των πληροφοριών για επικείμενη συνεννόηση μεταξύ ΗΠΑ και Ιράν. Πρώτα απ' όλα, είμαστε αντίθετοι στην αρχική συμφωνία, στη συμφωνία που έχει συναυθεί καταρχάς. Μετά θα πάρει συγκεκριμένη μορφή. Δεν θέλουμε, λέει, τις συμφωνίες. Απ' την άλλη πλευρά όμως, στην εφημερίδα Χαρέτς αναφέρεται ότι οι ΗΠΑ ενημέρωσαν το Ισραήλ και το Ισραήλ δεν θα εμποδίσει τις συμφωνίες. Πάση περιπτώσει, δεν ξέρω τι γίνεται. Τα σχόλια του πρεσβευτή του Ισραήλ στις ΗΠΑ, του Μάικλ Χέρτζοκ. Η διπλωματία δεν είναι απαραίτητα κακό πράγμα, είπε ο Χέρτζοκ. Σε ό,τι μας αφορά, η διπλωματία από μόνη της και τέτοιες αντιλήψεις δεν είναι απαραίτητα κακές στο βαθμό που μπορούν να βοηθήσουν στην αποκλιμάκωση μιας κατάστασης. Και αναφέρεται ότι δεν θα ζητήσει να σταματήσουν οι συνομιλίες της Αμερικής με το Ιράν. Γιατί το είπε ο Νετανιάχου? Πιθανόν για να ασκήσει πίεση, ούτως ώστε η όποια συμφωνία να μην στρέφεται εναντίον των συμφερόντων του Ισραήλ. Λοιπόν, ένα τεράστιο πρόβλημα που υπάρχει στη Συρία, τεράστιο πρόβλημα, είναι ο αριθμός των 10.000 εχμαλώτων τρομοκρατών του Ισλαμικού κράτους που βρίσκεται στα χέρια των Κούρδων. Όμως δεν είναι μόνο αυτοί, είναι και οι οικογένειές τους, είναι και τα παιδιά τους. Είναι και το γεγονός ότι δεν μπορούν να έχουν ξεχωριστές φυλακές και δεν ξέρω, νομίζω ότι έχουν τους τρομοκράτες μαζί με τις οικογένειές τους. Και τι γίνεται όλα αυτά τα χρόνια? Γενοβολάνε οι γυναίκες. Και έχουμε ένα τρομερό πρόβλημα. Βασικός καταβλισμός φυλακή είναι το Al-Hol, στρατόπεδο ας πούμε Al-Hol, που είναι μέσα οι τρομοκράτες. Αυτό που πέρυσι επιχείρησαν με τη βοήθεια της Τουρκίας να έσπασαν την πόρτα, σκότωσαν καμιά 20 Κούρδους φύλακες να δραπετεύσουν, γιατί τότε η Τουρκία προετοίμαζε εισβολή. Τους ήθελε για δύναμη μετώπιστεν αυτούς, στα μετώπιστεν του εχθρού, έτσι, των Κούρδων. Εκεί τελικώς οι Κούρδοι και οι Αμερικανοί σταμάτησαν αυτήν την εξέγερση, σκοτώθηκαν ορισμένοι, είπαμε, και Κούρδοι αλλά και τρομοκράτες τζιχαντιστές. Εν πάση περιπτώσει, οι άνθρωποι αυτοί είναι μέσα. Έχουν και άλλα στρατόπεδα, αλλά βασικά είναι αυτό το Al-Hol. Και λένε οι Κούρδοι, όλοι αυτοί ήρθαν στην Τουρκία με διαβατήρια κάποιας χώρας. Είναι υπήκοοι χωρών της Δύσης και της Ανατολής. Λένε οι Κούρδοι λοιπόν, πάρτε τους πίσω. Και κάνουν τον αλέκο οι ξένες χώρες. Σου λέει, γιατί να τους πάρουμε, κράτα τους εσύ. Μα δικό σου πολίτης είναι, πάρτονα. Λέει, δεν έχουμε εμείς, λέει, θεσμούς για να τους απορριζοσπαστικοποιήσουμε. Γιατί τώρα είναι άνθρωποι δολοφόνοι αυτοί. Πας σε ένα τεράστιο θέμα, άλλη μια προσφορά των Κούρδων της Ροζάβας στην ανθρωπότητα, διότι αυτή είναι πρόβλημα ασφάλειας για τις χώρες τους και άρα για την ανθρωπότητα. Τους κρατάνε εκεί,
αντιμετωπίζουν τεράστιο πρόβλημα. Πώς, αυτοί είναι 40.000 μια πόλη. Πώς θα τους ταΐσεις, την ασφάλεια, μέσα εκεί γίνονται διάφορα, επικρατεί ο νόμος του Ισλαμικού κράτους εκεί μέσα, δηλαδή έχουμε ένα μικρό Ισλαμικό κράτος εκεί. Άμα δείτε πώς είναι εντυμένες οι γυναίκες, η πειθαρχία, οι εμμύριδες, όλα αυτά. Λένε λοιπόν, ελάτε να κάνουμε ένα διεθνές δικαστήριο. Να δικάσουμε, αν φύγουν αυτοί, μετά οι οικογένειες μπορούν να πάνε στις χώρες από τις οποίες προέρχονται. Δεν δέχονται την ίδρυση διεθνούς δικαστηρίου και οι Κούρδοι λέει θα κάνουμε εμείς δικαστήριο. Ναι, αλλά αφού δεν είσαι αναγνωρισμένος από καμία χώρα, πώς θα σου αναγνωρίσει ο άλλος την νομιμότητα του δικαστηρίου? Εντάξει, θα κάνεις δικαστήριο, χρειάζεται και εφετείο, χρειάζεται και άριος πάγος και αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να έχουν και νομική υποστήριξη. Ποιος θα τους την δώσει? Δηλαδή είναι ένας γόρδιος δεσμός που οφείλει η διεθνής κοινότητα να τον λύσει, αλλά όταν τους άφηνε ή τους έστελνε, διότι έχω, και δεν σας μιλάω στον αέρα τώρα, ορισμένες χώρες, γιατί τους παρακολουθούν όλους τους ριζοσπαστικοποιημένους, το Βέλγιο, η Γαλλία, η Γερμανία, η Αμερική, ο Καναδάς, ορισμένες χώρες, να μην σας πω ότι τους ενθάρρυναν να πάνε εκεί. Γιατί? Να πάνε για να σκοτωθούν. Γιατί το σχέδιο αυτό ήταν, να πάνε όλοι εκεί, να πέσουν μετά πάνω τους, είτε με τα αεροπλάνα είτε με τους Κούρδους, να τους λιανίσουν και να λυθεί το πρόβλημα που είχαν αυτοί. Κάποιοι δεν σκοτώθηκαν όλοι, οι περισσότεροι σκοτώθηκαν. Έμειναν 10.000. Τώρα λοιπόν, ας σου λέει αφού τους διώξαμε, τους ξαναπάρουμε πίσω. Για να μην σας πω ότι μια φορά που ήταν κάπου τους κρατούσαν σε ένα χώρο τέλος πάντων, ότι πήραν την πληροφορία και πήγαν τους βομβάρδισαν και τους σκότωσαν όλους σε ένα αεροπλάνο. Άστα τώρα αυτά για να μην με καλέσουν κάπου και να καταθέτω και για εγκλήματα πολέμου. Εν πάση περιπτώσει, αυτούς τους ανθρώπους λοιπόν πρέπει η διεθνής κοινότητα να λύσει αυτό το σοβαρό πρόβλημα, το οποίο δημιούργησε η Τουρκία, έτσι, και η οποία η Τουρκία είναι έτοιμη να τους ξανααπελευθερώσει. Το έκανε πέρυσι. Τεράστιο θέμα. Αυτό το θέμα το έθιξε με ένα άρθρο το Μιχάλης Ψήλος στην Αυτιμπορική. Μπορείτε να αναζητήσετε το άρθρο, το διαβάσετε, το αναδημοσιεύουμε και εμείς στο Ινφογνώμων. Λοιπόν, πάμε τώρα στο τελευταίο θέμα που είναι ο τουρκικός αιώνας. Για τον τουρκικό αιώνα, όταν με είπα χθες για τον τουρκικό αιώνα, δεν είχε γραφτεί το άρθρο, σήμερα δημοσιεύθηκε. Δεν το είχα διαβάσει δηλαδή. Έγραψε ένα άρθρο ο Σονέρ Σαγαπτάι. Αυτό ζει στην Αμερική, είναι πολιτικός επιστήμονας. Είναι ένας άνθρωπος που μπορεί και ακτινογραφεί αρκετά καλά την τουρκική πραγματικότητα. Αρκετά καλά, όχι τέλεια. Έγραψε λοιπόν ένα άρθρο. Και πάνω σε αυτό το άρθρο η Νατάσα Στασινού έγραψε τη δικιά της ανάλυση για τον τουρκικό αιώνα. Να σας πω κάτι. Κάτι είναι και αυτό. Να αρχίζει να απασχολεί τον κόσμο. Έτσι. Τι είναι τουρκικός αιώνας στην Ελλάδα? Έτσι, τα γνωστά ιδρύματα να ξυπνήσουν για να μην ξυπνήσουμε και όλοι μαζί κάποια μέρα με φέσια. Έτσι. Παρεμπιπτόντως ξέρετε τι είναι τα φέσια? Τα φέσια ήταν υποχρεωτικά στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και φορούσαν διαφορετικό θέση τη κάθε εθνότητα, για να μπορούν όταν περπατάς να μπορεί η ηγεμονική δύναμη, οι Οθωμανοί, να ξέρουν ποιοι είναι Έλληνες, ποιοι είναι Ισραηλίτες, ποιοι είναι Μουσουλμάνοι. Εντάξει, πάλι θα μας ξαναφορέσουν φέσια εάν δεν ξυπνήσουμε. Και αν συνεχίσουμε με αυτό το προσωπικό, το πολιτικό, αυτό το θεωρείται βέβαιο. Ότι αυτά που είδαμε στο Κιλκής Λαχανά, ξεχάστε τα. Έχω γράψει βιβλίο «Κρίση και πατριωτισμός». Διαβάστε το. Η έννοια του πατριωτισμού έχει αλωτριωθεί στην Ελλάδα. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Εγώ δεν λέω ότι δεν υπάρχουν γενναίοι Έλληνες, δεν υπάρχουν ότι δεν θα πολεμήσουν, αλλά δεν είναι στο βαθμό που ήταν το 1913 στο Κιλκής Λαχανά ή στο 1940 στην Ήπειρο. Άλλαξαν τα πράγματα. Έτσι γινόμαστε κατ' εικόνα και ομοίως σε αυτό που μας κυβερνούν. Σε μεγάλο βαθμό και με την παιδεία που μας φέρνουν στα σχολιά. Εν πάση περιπτώσει, τουρκικός αιώνας. Να διαβάσω λίγα μόνο για να δείτε τι λέει και ο Τσαγαπτάι. Λέει, ο Ερντογάν παίζει ένα πολύ έξυπνο παιχνίδι. Κάντε τους Τούρκους να νιώσουν ξανά αυτοκρατορία. Δηλαδή, δεν είναι τυχαίο όλα αυτά που εξαγγέλει τώρα.
Ας αφήσουμε τώρα το κείμενο. Όλα αυτά που εξαγγέλνει δεν είναι φούσκες, ούτε πομφόλιγες. Σας καλώ να δείτε τι έγιναν να σκεφτείτε, να αναλογιστείτε, να αναλογιστούμε όλοι μαζί, τι έγιναν τα προηγούμενα 10 χρόνια. Τι σύριαλ έκανε στην τουρκική τηλεόραση. Ο Σουλτάνος ο Σουλεϊμάν ο Μεγαλοπρεπής, ο κανονής Σουλτάν, την κοιλάδα των λύκων, πώς τη λέγανε, σημαίες παντού, αυτοκρατορικό παρελθόν, ξανά, τι έκανε τις γέφυρες, έβαλε ονόματα Σουλτάνων, έκανε την Κωνσταντινούπολη, την Αγία Σοφιά ξανά τζαμί όπως την πήρε ο Πορθητής, έκανε μία προεδρική φρουρά με ρούχα από 17 τουρκικά κράτη. Αυτά τώρα μην σας πω τι είναι γιατί σέβομαι, εδώ το έχω. Ψέματα λέει, γιατί πολλά από αυτά τα κράτη που έχει και τους θηρεούς δεν ήταν τουρκικά, μογγολικά ήταν κάποια. Εν πάση περιπτώσει, χτίζει λοιπόν αυτό το όραμα του αιώνα της Τουρκίας, το χτίζει μεθοδικά και κάνει τους Τούρκους να πιστέψουν ότι ναι, αυτοί μπορούν να αναστήσουν την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Αυτός είναι ο τουρκικός αιώνας και προσέξτε, στόχος είναι το 1071. Στα 1000 χρόνια δηλαδή η Τουρκία να γίνει ηγεμονική δύναμη στην ανθρωπότητα. Εν πάση περιπτώσει, έναυσμα δίνουμε, χρόνο δεν έχουμε, ήδη έχει περάσει ο χρόνος. Εγώ σας καλώ να δείτε, να ψάξετε για τον τουρκικό αιώνα, να διαβάσετε, εντάξει, εγώ κάποια στοιχεία δίνω, να διαβάσουμε γιατί αυτό θα το βρούμε μπροστά μας. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά φτάσαμε στο τέλος της απόψινής μας εκπομπής. Χθες είχε κάποιες ατέλειες εκπομπή γιατί ήταν Κυριακή, με ταξίδια δόθε κήθε. Σήμερα θεωρώ ότι είναι πιο προσεγμένη. Είπαμε ωραία πράγματα. Λοιπόν, τροφή για σκέψη. Καληνύχτα.